Πριν από 2 εκατομμύρια χρόνια, τα νερά της Μεσογείου εισχωρούν από το στενό Ρίο Αντιρίου, πλημμυρίζουν την υπάρχουσα ήδη λίμνη του Κορινθιακού και σχηματίζουν το σημερινό κόλπο. Υψώνεται ο ισθμός της Κορίνθου και καταβυθίζεται η βόρεια πλευρά του. Πρόσφατα, τα τελευταία 6.000 χρόνια, γύρω από τον κόλπο αναπτύσσονται αξιόλογες πόλεις και έτσι ο ισθμός της Κορίνθου απετέλεσε από τότε το κέντρο των σπουδαιότερων οδών επικοινωνίας και εμπορίου από στεριά και θάλασσα. Η πόλη της Κορίνθου ήδη από το 700 π.Χ. είναι ιδιαίτερα πλούσια και ανεπτυγμένη. Ο τύραννος Περίανδρος συλλαμβάνει και επιχειρεί μεγάλα έργα. Κατασκευάζει το δίολκο, ιδρύει νέες αποικίες σε Ανατολή και Δύση, εδραιώνει την πόλη σαν εμπορικό κέντρο του αρχαϊκού κόσμου και ονειρεύεται τη διάνοιξη του ισθμού. Διαμέσου των αιώνων, ο Δημήτρης ο Πολιορκητής, ο Ιούλιος Καίσαρας, ο Καλιγούλας συντήρησαν το όνειρο. Τη διάνοιξη όμως πρώτος την επιχείρησε ο Νέρον με χιλιάδες εργάτες. Αλλά τελικά η προσπάθεια εγκατελείφθη. Συνεχιστές του ονείρου, ο Ηρώδης ο Αττικός, οι Βυζαντινοί και οι Ενετοί, χωρίς όμως αποτέλεσμα. Στα νεότερα χρόνια και μετά από πολλές παλινδρομήσεις, το νεοσύστατο ελληνικό κράτος κήρυξε την έναρξη των εργασιών της διάνοιξης της Διόρυγος Κορίνθου το έτος 1882. Πάλι χρησιμοποιήθηκαν χιλιάδες εργάτες και τα τελειότερα μηχανήματα της εποχής. Μετά από πολλές καθυστερήσεις, το έργο εγκαινιάστηκε το 1893 με λαμπρότητα. Το συνολικό της μήκος ήταν 6.343 μέτρα, το πλάτος στην επιφάνεια 24,6 μέτρα και το βάθος 8 μέτρα. Στα 124 χρόνια λειτουργίας της, η Διόρυγα έχει κλείσει κατά καιρούς. Εξαιτίας της γεωλογικής σύστασης των εδαφών, υπήρξαν καταπτώσεις των πρανών. Σχετικά πρόσφατα, το 1944, υπέστη μεγάλες καταστροφές κατά την αποχώρηση των γερμανικών στρατευμάτων. Σήμερα, εκτός των υπέργειων, λειτουργούν και 2 βυθιζόμενες γέφυρες για την επικοινωνία, στα Ίσθμια και την Ποσειδονία. Κάθε χρόνο, το διασημότερο κανάλι του ελλαδικού χώρου διασχίζεται από 15.000 σκάφη κάθε είδους. ...50 τουλάχιστον διαφορετικών εθνικοτήτων. Το Σεπτέμβριο του 2016 όμως άρχισε, και είμαστε βέβαιοι ότι θα συνεχίσει, ένας νέου τύπου διάπλους της Διόρυγος της Κορίνθου.
canal, swim the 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 canal. Από πότε κολυμπάς? Εγώ κολυμπάω από το 81. Φέτος είχα ένα μεγάλο στόχο τον Τωροναίο, να το διάπτω το Τωροναίο κόλπο, να περάσω το ένα πόδι της Χανικής στο άλλο, 28 χιλιόμετρα αγωνίευση. Πήγε πάρα πολύ καλά. Ήταν ένα παιχνίδι. Δεν με ήξερε όπως είπαμε, τον ήξερα από το κολυμπητήριο, ας πούμε, σαν να όσοι που ήταν εκεί πέρα. Και ήθελε να με κοντράρει, ας πούμε, κάπου. Και έτσι όπως το παίζαμε το πράγμα, ας πούμε, είπαμε να βάλουμε μια κόντρα. Είπαμε στην αρχή να κάνουμε το διάπλου του Κορινθιακού, να φύγουμε από το φάρο στο Ηραίο και να φτάσουμε στο Κιάτο. Αυτός παραπονιόταν ότι κολυμπάει αριστερά-δεξιά, οπότε θα το χάσει, δεν θα βγει στο Κιάτο, θα βγει αλλού. Εκεί είπαμε να το κάνουμε πιο ευθεία και λέμε να το κάνουμε στον ισθμό. Εκεί μπήκε η ιδέα, η καινούρια πλέον, για άλλη μια φορά να γίνει αυτός ο αγώνας. Με τη δουλειά που έκανα, γιατί δούλευα σαν αγωγός της, έτυχε να γνωρίσω και τον συνεργάτη μου, τον Γιάννη Παπακίδη, στο κολυμπητήριο, ο οποίος σαν χαρακτήρας είναι και σαν άνθρωπος πολύ καλός. Άρχιζαμε, κάναμε κάποια πλάκα. Εγώ μπορώ εκείνο, εσύ μπορείς το άλλο, λόγω ότι εγώ έκανα κάποια extreme sport. Μέχρι που μας ήρθε η ιδέα, η σύλληψη της ιδέας, να κάνουμε έναν αγώνα κολύμβησης στον ισθμό. Έχουμε μια ομάδα, προσπαθούμε να συντονίσουμε μια ομάδα γύρω στα 7-8 άτομα, να ξεκινήσουμε να κάνουμε αυτό το πράγμα. Συν τους εθελοντές που έχουμε ζητήσει να αρχίσουμε να έχουμε, δηλαδή μπαίνουν στο site μας άνθρωποι και γίνονται εθελοντές. Οτιδήποτε γίνεται πρώτη φορά έχει και απρόοπτα. Δεν έχουμε μπούσουλα, να ξέρουμε πώς πρέπει να βαδίσουμε. Πιστεύω θα τα καταφέρουμε, γιατί η θέληση είναι αυτό που πάντα κάποιοι κάνανε κάτι πριν από κάποιος άλλος. Το προχωράγαμε, η φετινή χρονιά θα είναι για του χρόνου ένα προσχέδιο, να το πω έτσι. Θέλουμε να μπορούμε, όσο μπορούμε, να κάνουμε ένα πολύ όμορφο αγώνα, ο οποίος θα κάνει καλό και στην πόλη μας, στο νομό μας. Το πρώτο που μας νοιάζει είναι η ασφάλεια και η ασφάλεια πρέπει να μετριαστεί ο αριθμός αυτών που θα αγωνιστούν για να μπορούμε και εμείς να ελέγξουμε.
Σε λίγο δίνεται εκκίνηση στα άστρα σκουφάκια. 3, 2, 1, πάμε! Swim that canal, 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 swim that canal. Heart beats fast. You're already swimming hard. History connecting us. Οι κολυμπητές κολυμπάνε στη μέση του καναλιού. Γράφεται ιστορία! The pace. Don't you quit and seal your fate. Be a part of 3, 2, 1! the pace. Don't you quit and seal your fate. Be a part of history. Swim that canal, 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 swim that canal. Bless my heart, 'cause I know you're the one for me. Don't you feel sad because there was no story, obviously. Never leave.
πόρτα εκεί εδώ, αγόρι μου. Είμαι ο πιο μικρός αθλητής που πήρε μέρος, είμαι 12 χρονών. Ήταν πολύ ωραία εμπειρία, ήταν πολύ καλά. Πώς αισθανόσουν όταν ήσουν στη μέση του καναλιού? Και μόλις θα τελείωνα θα είχα μεγάλη ευχαρίστηση και δεν τα παράτησα. Πόση ώρα έκανες? Νομίζω γύρω στα 50 λεπτά. Πήρα μέρος γιατί πιστεύω ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία και δεν πρόκειται να την ξαναζήσω στη ζωή μου. Όταν ήμουν εκεί μέσα αισθανόμουν ότι αυτή είναι πολύ πιο μεγάλη από μένα και μπορώ να καταφέρω. Πιστεύω ήταν μια εμπειρία που κάποιος πολλοί άνθρωποι θα ήθελαν να ζήσουν. Ανήκω στο ναυτικό άμυνο Κορίνθου που μου έχει μάθει τόσα πράγματα τόσα χρόνια και ήθελα επίσης να δω και τις αντοχές μου, τι μπορώ να κάνω. Όλα ήταν πολύ καλά διοργανωμένα. Μπράβο τους. Εάν επαναληφθεί η διοργάνωση του χρόνου θα πάρεις μέρος? Και βέβαια, ήταν πολύ ωραία εμπειρία. Πήρα μέρος στα 6 χιλιόμετρα γιατί είναι μια πολύ ωραία εμπειρία και που πολλοί άνθρωποι θα θέλουν να ζήσουν και όταν κολυμπούσα αισθανόμουν ότι αν και είναι δύσκολο μπορώ να τα καταφέρω. Υπήρξε έστω και μια στιγμή που φοβήθηκες? Όχι, δεν σε κάποια στιγμή που άρχισε να κλείνει λίγο το κανάλι, εκεί άρχισα και δεν έβλεπα τον πάτο. Εκεί ήταν λίγο τρομακτικά. Είμαι με τον ναυτικό άμυνο Κορίνθου. 10 χρόνια κολυμπάω και τον ευχαριστώ πολύ γιατί μου έχει μάθει τόσα πράγματα και έχουμε πάρει μέρος σε πολλές διοργανώσεις. Του χρόνου και βέβαια θα πάρω μέρος γιατί θέλω να ξαναζήσω αυτή την εμπειρία, ήταν κάτι μοναδικό. Σχεδόν τελείωσε, ολοκληρώθηκε το πρώτο Swimming the Canal, μια καταπληκτική επιτυχία. Ευχαριστημένοι όλοι οι αθλητές, όλος ο κόσμος, είναι κάτι που συμβαίνει πρώτη φορά.
Ευχαριστώ τους δύο οργανωτές, τον Κώστα τον Λόντο, τον Γιάννη τον Παπακίδη και όλους αυτούς που βοηθήσανε για να τελειώσει αυτό το Swim the Canal με τόσο μεγάλη επιτυχία. Ένας φοβερός καιρός, μια φοβερή διοργάνωση, όλα πήγανε τέλεια. Θέλω να τους ευχαριστήσω όλους, τους εθελοντές και όλες τις ομάδες αυτές, περιφέρεια, δήμους που συμμετείχανε οικονομικά και υποστηρικτικά σε όλη αυτή τη μεγάλη εκδήλωση. Σκοπεύετε να το κάνετε θεσμό ή είναι περιστασιακό? Δεν υπάρχει, έγινε ήδη θεσμός.
τον αγώνα σήμερα. Σήμερα ήταν πάρα πολύ ωραίος, η απόσταση πάρα πολύ θεαματική και δίνω σε όλους ευχή να κολυμπάνε μέχρι την ηλικία μου και παραπάνω. Πολλά συγχαρητήρια, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολλά συγχαρητήρια στην κυρία Παναγία. Κανονικά κολυμπάω τόσα χρόνια, περίπου 16. Ανήκετε σε κάποιο ναυτικό όμιλο ή το κάνετε μόνοι σας? Όχι, μόνοι μου. Είναι η πρώτη φορά που παίρνετε διοργάνωση σε τόσο μεγάλο? Μόνοι και δεν ήξερα τι με περιμένει. Πριν από 3 μέρες άρχισα να μην μπορώ να το κουνάω έτσι στο χέρι, αλλά πήγα όπως μπορούσα. Σιγά σιγά θα είσαστε μόνοι σας. Το μέσο του καναλιού πώς αισθανθήκατε? Οι πεζοί πάνω στον δρόμο θα έρχονται τα παιχνίδια να πηγαίνουν προς Λουτράκι και προς Κόρυφο. Άγριες συνθήκες στην ανοιχτή θάλασσα ζήσει. Με αντίθετο αέρα, με αντίθετα κείμενα, κλίματα. Αλλά αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Του χρόνου θα ξανάρθετε? Εννοείται. Εννοείται. Μπράβο, Χάρη. Μπράβο, Γιάννη, συγχαρητήρια. Πώς θα είναι? Πολύ ωραία. Αυτούς αγώνες πρέπει να λαμβάνουμε μέρος από όλη την Ελλάδα και από όλο τον κόσμο. Όλα πιστεύω να είναι καλά. Συγχαρητήρια σε όλους. Συγχαρητήρια σε όλους. Έχουν αρχίσει και βγαίνουν για το 7ο γκρουπ. Εσύ να δεις να μας τέτοια πράγματα. Καλά, ευχαριστώ πολύ. Μπράβο Νίκολα, πώς τον είδες στον αγώνα? Προχωράμε πάνω με το μετάλλιο να βγάλω ένα μισή φωτογραφία στην Αματία. Ένα 8. Ένα 8. Ήταν πολύ καλός αγώνας. Πάνω. Απόλαυση του χρόνου σε όλους. Του χρόνου και οι αδερφές. Θα κάνουμε όλοι το πέρασμα. Ευχαριστώ πολύ.
sound. I know they're watching, they're watching, they're watching. Oh, the commotion, the kid in the play. Seems like you're dying, dying. This sex is on fire. Down the alley, the break of the day, I hit while I'm driving. I'm driving. The soft lips are open, the knuckles are pale. Feels like I'm dying, dying. Ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία. Είναι κάτι το πρωτόγνωρο να μπορείς να κολυμπάς στο κανάλι του Ισθμού, γιατί δεν έχουμε τη δυνατότητα να έχουμε τέτοια μορφής φυσική ομορφιά όταν κολυμπάμε σε άλλους μαραθώνιους. Είναι κάτι το ιδιαίτερο και γι' αυτό είναι μοναδικό. Ήταν μοναδική ευκαιρία εδώ να κολυμπήσουμε στη Διόρυγα. Δεν βρίσκεις την ευκαιρία κάθε μέρα να μπορέσεις να κολυμπήσεις. Και που περνάς ένας από πάνω, βλέπεις πολλές φορές κάτω και βλέπεις ότι πώς θα είναι εκεί κάτω. Άρα και σήμερα είχαμε την ευκαιρία και πήγαμε, είδαμε. Βέβαια υπάρχει ένα θετικό ρεύμα το οποίο μας βοήθησε τους αθλητές όλους. Αλλά δεν πάβει να είναι 6 χιλιόμετρα τα οποία πρέπει να τα κολυμπήσεις και αν μπορείς να τα κολυμπήσεις και γρήγορα, ακόμα καλύτερα. Κολυμπήσαμε 6,3 χιλιόμετρα. Ωραία διαδρομή, ευχάριστη κολύμπηση. Κολύμπησα πολύ ελεύθερα, αισθανόμουν πολύ άνετα, παρόλο που ότι βλέπεις από ψηλά δεξιά και αριστερά τον Ισθμό και τις γέφυρες και όλα αυτά. Αισθανόμουν πολύ άνετα γιατί υπήρχε ακριβώς μεγάλη συμμετοχή, δίπλα μου παντού ήταν συναθλητές μου. Είναι κάτι πολύ ωραίο που διοργανώνεται εδώ και νομίζω είναι ευκαιρία όσο γίνεται περισσότερο και η Κορινθία να προσελκύει τέτοια μεγάλα γεγονότα, να φέρνει κόσμο, να συμμετέχουν σε τέτοιες δράσεις, ώστε και οι νέοι να βλέπουν ότι μέσω από τον αθλητισμό μπορούν να βιώσουν νέες και διαφορετικές εμπειρίες, αλλά και να προσελκύσουν νέο κόσμο οι οποίοι μπορούν να προβάλλουν τέτοια γεγονότα. Ήταν κάτι το πολύ όμορφο, θα περίμενα να ξαναδιοργανωθεί από εδώ και πέρα, να υπάρχουν περισσότερες συμμετοχές και διεθνείς συμμετοχές και να γίνει ένας πολύ όμορφος θεσμός. Έχουμε μεγάλη φυσική ομορφιά στην Ελλάδα και η Κορινθία ιδιαίτερα και νομίζω ότι είναι μια καλή προσπάθεια για να μπορέσει σιγά σιγά να προσελκύσει και κολυμβητές από το εξωτερικό. Ήταν ένας εκπληκτικός αγώνας ο οποίος αφήνει παρακαταθήκη για το μέλλον.
Το μόνο βέβαιο είναι ότι του χρόνου θα έρθουν διπλάσιοι και τριπλάσιοι αθλητές να τρέξουν, γιατί πραγματικά είναι ένας από τους συγκλονιστικότερους αγώνες που έχω κάνει στη ζωή μου. Το περιβάλλον, οι άνθρωποι, οι εθελοντές, η οργάνωση, όλοι οι τέλειοι αξίζουν θερμά συγχαρητήρια και στους διοργανωτές και στο Συμβούλιο του Ισθμού και στον Δήμαρχο και στην Κόρινθο και φυσικά στα παιδιά που τον διοργάνωσαν, που είναι φίλοι μου. Με καλέσανε και ήρθα με μεγάλη μου χαρά και πάμε, θα ξανάρθουμε. Έκαναν καλά οι διοργανωτές που κράτησαν σε αυτόν τον αριθμό τους αθλημένους, γιατί για πρώτη φορά πήραμε μερικά μαθήματα όλοι. Ξέρουμε ποια λάθη θα διορθώσουμε, αν και δεν βλέπω να έγινε κανένα λάθος. Απλά ξεκινώντας 50-50, νομίζω αντί για 7 κύματα εκκινήσεων μπορούμε να έχουμε 14, 24, κανένα πρόβλημα. Τρίτος νικητής στην κατηγορία 13-17 ετών, Λέκας Αλέξανδρος, με χρόνο 50-17. Ξηρογιαννόπουλος Αλέξιος, με χρόνο 50-04. Σερβός Γεώργιος, με χρόνο 50-04. Δεύτερη, Αθανασοπούλου Αθανασία, με χρόνο 55-02. Μπράβο! Νικητές στην κατηγορία 18-29 ετών, Σαμπάνης Αλέξανδρος, Σουμπαντζόγλου Γρηγόρης, Καστόρης Σταμάτη. Γονίδη Χριστίνα, Λουκά Βασιλική, Συνάνου Σταυρούλα. Ιωπούλου Διόνη, Κολώση Ολυμπία, Κονταρχίδη Κατερίνια. Τρίτη με χρόνο 1 ώρα 6 δευτερόλεπτα, Σπηλιοπούλου Διόνη. Τον ευχαριστούμε για αυτό ιδιαίτερα. Σεργίου Αλέξανδρος, Παπαδόπουλος Γρηγόριος, Μάικ Ευθύμης Αγίου. Θωμάρου Σταυρούλα, Παπαδρέου Λιδία, Πολύδη Κατερίνα. Σεριστατίδης Ιωσήφ, Παραμονέκος Γόριος, Γαρέφης Χρήστος. Πανούση Σοφία, Ματσουράνη Έρη, Ψηλόνιμου Σοφία. Πόμποτας Γεώργιος, Γοτζιάς Σπύρος, Τζαναβάρας Αρίσης. Παπαϊωάννου Μαρίνα, Γείτονα Ζωή, Μαρλαγκούσου Άντζελα. Καμπαράκης Στέφανος, Παπαδόπουλος Γιωργάνης, Ανδρεάδης Τέλειος. Ασημακοπούλου Παναγιώτα, Κατσούπα Μαρινέτα, Γκέλης Δημήτριος, ο μικρότερος πολεμικής που πέρασε στον Ισθμό. Η μεγαλύτερη πολυμετρία που πέρασε σήμερα στον Ισθμό του Κολέθου, κυρία Κολοκοντρώνη. Σας ευχαριστούμε πολύ όλους.
για τις παραλήψεις που μπορεί να υπήρχαν στον αγώνα, να ζητήσουμε ένα μεγάλο συγγνώμη. Πιστεύουμε ότι κατά 80% στέφτηκε με επιτυχία αυτό το εγχείρημα, αν και ήταν η πρώτη φορά, δεν είχαμε κάποιο μπούσουλα. Δώσαμε μεγάλο βάρος στην ασφάλεια του αγώνα, γιατί ήταν και η πρώτη φορά, όπως προείπα πριν. Ήταν ελάχιστος ο χρόνος για να το διοργανώσουμε όλο αυτό. Ήταν 2 μήνες και 14 μέρες. Με νεκρό τον Αύγουστο. 12 Ιουνίου πήραμε την έγκριση. Ο Αύγουστος, όπως ξέρετε, οι υπηρεσίες είναι νεκρές. Ήμασταν 3-4 άτομα που τρέχαμε. Εγώ και ο Γιάννης τρέχαμε από το πρωί μέχρι το βράδυ. Κοιμόμασταν ελάχιστα. Εγώ είμαι ευχαριστημένος από τον εαυτό μου, όπως και από τη διοργάνωση, γιατί τερμάτισαν όλοι οι αθλητές, όλοι, με ασφάλεια. Σίγουρα γίνανε παραλήψεις, οι οποίες θα διορθωθούν μέσα από τους αθλητές που συμμετείχαν φέτος στο πρώτο κανάλι. Και όλα του χρόνου θα είναι πολύ καλύτερα. Με περισσότερες συμμετοχές και πολύ καλύτερες παροχές ακόμα και θα πάμε πάρα πολύ καλά και του χρόνου. Θέλουμε όσοι συμμετέχουν, όπως είδατε, το 90% του κόσμου ήταν από τον τόπο μας και θα παραμείνουν να είναι στις επόμενες διοργανώσεις από τον τόπο μας. Γι' αυτό και είχε τόση μεγάλη επιτυχία και στέφτηκε με τόση μεγάλη επιτυχία η διοργάνωση, γιατί ο καθένας ήταν σαν να ήταν η δικιά του διοργάνωση, γιατί τους ξέρουμε έναν προσωπικά. Τους ευχαριστούμε μέσα από τα βάθη της ψυχής μας και τους περιμένουμε και του χρόνου μαζί όλοι ξανά να κάνουμε στον τόπο μας τουλάχιστον ένα τεράστιο γεγονός. Εγώ θέλω από τη μεριά μου να ευχαριστήσω όλους τους αθλητές που είχαν την υπομονή φέτος. Εμείς ήμασταν πρωτάριδες να γίνουν όσα γίνανε φέτος. Μας βοηθήσανε κιόλας, μας διορθώσανε. Περιμένουμε κι άλλες διορθώσεις για να μείνουμε καλύτεροι. Και θα έχουμε πλέον του χρόνου, πιστεύω, και πολλούς αθλητές από το εξωτερικό. Φέτος ήδη είχαμε μία κοπέλα από την Τουρκία και ένα φίλο μας από τη Ρωσία, ο οποίος ήρθε από τη Ρωσία μόνο και μόνο για τον αγώνα. Εμείς ευχαριστούμε. Swim at last, history connecting us.